Ο καινούριος νόμος για τη φροντίδα ηλικιωμένων σας βάζει στο κέντρο της φροντίδας σας. Η φροντίδα ηλικιωμένων γίνεται πιο ασφαλής, πιο δίκαιη και με περισσότερο σεβασμό. Με το καινούριο αυτό νόμο, τα δικαιώματά σας μετράνε και τις αποφάσεις σας δεν θα τις αποδέχονται μόνον, αλλά και θα τις σέβονται. Η δήλωση δικαιωμάτων σημαίνει ότι εσείς έχετε το δικαίωμα να αποφασίζετε για τη ζωή σας. Σημαίνει επίσης ότι τα άτομα που σας φροντίζουν θα σέβονται ποια είστε και θα εκτιμούν και θα υποστηρίζουν την ταυτότητά σας, τον πολιτισμό σας, την πνευματικότητά σας και τη διαφορετικότητά σας. Σας επιτρέπει να εκφράζετε τις επιθυμίες σας και να λαμβάνετε πληροφορίες σχετικά με τη φροντίδα σας. Οι υπάροχοι υπηρεσιών πρέπει να σέβονται τον πολιτισμό σας και να επικοινωνούν στη γλώσσα που εσείς προτιμάτε. Αυτό μπορεί να σημαίνει ότι θα χρησιμοποιήσουν διερμηνείς ή άλλα βοηθήματα επικοινωνίας για να σας βοηθήσουν να εκφράσετε τις επιθυμίες σας. Έχετε επίσης το δικαίωμα να παραμένετε συνδεδεμένοι με την κοινότητά σας. Για τους Αμπορίτζινες και τους νησιώτες του στενού Τόρες, αυτό συμπεριλαμβάνει το δικαίωμα να παραμένουν συνδεδεμένοι με τη χώρα ή το νησί τους. Έχετε το δικαίωμα να αποφασίζετε για τη ζωή σας και για την υποστήριξη και τις υπηρεσίες φροντίδας που λαμβάνετε. Εάν θέλετε μπορείτε να έχετε έναν επίσημο υποστηρικτή να σας βοηθάει με αυτό και οι επίσημοι ορισμένοι υποστηρικτές μπορούν να είναι άτομα που εμπιστεύεστε, όπως κάποιο μέλος της οικογένειας ή φίλος. Μπορούν να σας βοηθήσουν να παίρνετε αποφάσεις σχετικά με τη φροντίδα σας, να εξηγήσουν τις αποφάσεις που έχετε πάρει και να λάβουν αντίγραφα των πληροφοριών που σας αφορούν για να σας βοηθήσουν να αποφασίζετε. Μπορείτε αν θέλετε να ζητήσετε βοήθεια από άτομα που εμπιστεύεστε, ακόμα και αν δεν τα έχετε ορίσει επίσημα, αλλά αν τα έχετε ορίσει επίσημα μέσω του My Age Care διευκρινίζετε ποια άτομα επιθυμείτε να σας βοηθήσουν. Το να έχετε άτομα που σας υποστηρίζουν δεν σημαίνει ότι πάβετε να κάνετε πράγματα μόνοι σας, επειδή εσείς διαχειρίζεστε την φροντίδα σας. Με τα πιο αυστηρά πρότυπα ποιότητας θα συμμετέχετε στις αποφάσεις για το ποιος θα σας παρέχει φροντίδα και πότε, πού και πώς θα την λαμβάνετε. Τα άτομα που σας φροντίζουν θα πρέπει να βάζουν τα δικαιώματά σας πάνω απ' όλα. Πρέπει να σας ακούνε, να αναγνωρίζουν τις ανησυχίες σας και να απαντάνε στις ερωτήσεις σας. Πρέπει επίσης να έχουν τις σωστές ικανότητες και εκπαίδευση. Έχετε το δικαίωμα σε ασφαλή και ποιοτική φροντίδα. Οι υπάροχοι φροντίδας ηλικιωμένων σε οίκους ευγυρίας πρέπει να δίνουν πληροφορίες για τα σημαντικά θέματα φροντίδας που μπορούν να επηρεάσουν την υγεία, την ασφάλεια και την ευημερία σας. Αυτό βοηθάει τους παρόχους να βελτιώσουν την ποιότητα της φροντίδας που σας προσφέρουν και επίσης βοηθάει την κυβέρνηση να παρακολουθεί και να ελέγχει την ποιότητα της φροντίδας σας. Αυτό βοηθάει ώστε να έχετε περισσότερες πληροφορίες για τις υπηρεσίες όταν αποφασίζετε για τη φροντίδα που λαμβάνετε τώρα ή που μπορεί να θέλετε αργότερα. Υπάρχει ένα νέο σύστημα ελέγχου για τους παρόχους φροντίδας ηλικιωμένων. Δηλαδή, υπάρχουν κανόνες και υποχρεώσεις που πρέπει να ακολουθήσουν για να προστατεύουν τα δικαιώματά σας όταν σας παρέχουν βοήθεια. Οι νέες ρυθμίσεις υποστηρίζουν το δικαίωμά σας να έχετε ποιοτική και ασφαλή φροντίδα και να συμμετέχετε ενεργά
στις αποφάσεις που αφορούν τη φροντίδα σας. Οι πάροχοι φροντίδας ηλικιωμένων θα είναι εγγεγραμμένοι στην Επιτροπή Ποιότητας και Ασφάλειας Φροντίδας Ηλικιωμένων. Η εγγραφή τους ανανεώνεται κάθε 3 χρόνια. Η Επιτροπή αξιολογεί την ποιότητα φροντίδας και υπηρεσιών που προσφέρουν οι πάροχοι. Η Επιτροπή θα παρακολουθεί επίσης τους παρόχους για να βεβαιωθεί ότι τηρούν τους νέους κανόνες. Λοιπόν, τι μπορείτε να κάνετε εάν νομίζετε ότι δεν σέβονται τα δικαιώματά σας? Ή αν ανησυχείτε για την ποιότητα της φροντίδας σας, έχετε το δικαίωμα να μιλήσετε αν έχετε κάποιο θέμα με το πάροχο των υπηρεσιών σας. Κανένα θέμα δεν είναι μικρό ή ασήμαντο για να το αναφέρετε. Μπορεί να είναι κάτι απλό, όπως για την ποιότητα των φαγητών σας ή ότι δεν σας δίνουν τη δυνατότητα να επιλέγετε σε ποιες καθημερινές δραστηριότητες θα λάβετε μέρος ή μπορεί να υπάρχει πρόβλημα με κάποιον που σας φροντίζει. Αν πείτε τη γνώμη σας ή αναφέρετε κάποια ανησυχία στον πάροχό σας, πρέπει να σας ακούσουν και να απαντήσουν γρήγορα και δίκαια. Αν δεν το κάνουν, έχετε το δικαίωμα να κάνετε καταγγελία χωρίς φόβο για συνέπειες ή αντίπεινα. Εάν χρειάζεστε βοήθεια για να κάνετε καταγγελία ή να ζητήσετε κάποιες πληροφορίες, το δίκτυο συνηγορίας ηλικιωμένων μπορεί να σας βοηθήσει. Μπορείτε να κάνετε καταγγελία στον Επίτροπο Καταγγελιών για τη φροντίδα ηλικιωμένων μέσω διαδικτύου ή τηλεφωνικά ή με επιστολή. Περισσότερες πληροφορίες για το πώς βελτιώνονται τα δικαιώματά σας και το σύστημα φροντίδας ηλικιωμένων της Αυστραλίας μπορείτε να βρείτε στην ιστοσελίδα myagecare.gov.au.